Γεια σας παιδιά, σήμερα παίξουμε Roblox με τον Αντώνη. Πρέπει να πάμε γρήγορα στο πορτοκαλί σπίτι, γρήγορα, γιατί ο Αντώνης είναι εκεί. Ο Αντώνης βγάζει βίντεο, οπότε είναι ευκαιρία να βγάλουμε μαζί βίντεο και να το ανεβάσουμε στο YouTube, ωραία. Όπα, πού είναι ο Αντώνης? Αντώνη μου. Πού είναι ο Αντώνης, Αντώνη. Γιατί βγήκε, παιδιά. Νομίζω δεν μου άκουσα καλά όπου είπα. Είπα να ξαναρχίσω το βίντεο, αλλά τελικά νομίζω δεν το είδε. Τέλος πάντων. Μακάρι να παίζει το Στάμπλικα. Μακάρι να παίζει μαζί μας Στάμπλικα. Δεν γίνεται να μην παίζει. Δεν γίνεται. Να τον πάρουμε βασικά όταν παίζει από το τάμπλετ, νομίζω. Δεν γίνεται, παιδιά. Αλλά πάντων να κάνουμε αυτό το κουτάκι. Ναι, τίποτα. Γιατί ο Αντώνης δεν παίζει? Πω, κρίμα. Δεν γίνεται άμα είναι ο Αντώνης. Είναι ο Αντώνης 2-3-2. Όχι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Παιδιά, κατά λάθος μπήκα στα μπλικάς τώρα, ρε. Γιατί μπήκα στα... Δεν ξέρω, ρε. Δεν μπήκα στα μπλικάς, ρε. Παιδιά, χωρίς λόγο μπήκα στα... Παιδιά, απλώς κάντε ότι δεν είσαστε καν στα μπλικάς, ρε. Θα πω, κάτσε να βγω και να ξαναπώ. Αντώνη, μακάρι να χωράω μέσα. Μακάρι να χωράω μέσα στο game, ρε. Τι χωράω? Γιατί οι players είναι μέσα. Και κάποιες φορές κάποιοι players αν τους πετάει. Μακάρι να μπω. Όχι, το δικό μου έχω. Έχω το ειδικό μου, παπά. Ωραία, επιτέλους μπήκα, Αντώνη, έλα. Πάμε κάπου. Πού έχει 2 θέσεις. Να, Αντώνη. Κάτσε. Να με σκοτώσεις. Μπορώ να το σκοτώσω. Όχι. Ωραία. Βάζουμε ένα skateboard. Παίρνουμε εμείς ένα skateboard. Speedrun. Ωραία. Ωραία. Για παιδιά να γράψω. Κάτσε να γράψω κάτι. Φάσεις. Παιδιά, εγώ βγάζω, αλλά ο Αντώνης βγάζει. Κι εγώ. Δεν έχει ωμέγα στα αγγλικά. Κάτσε. Κι εγώ βγάζω. Να γράψω, άμα το γράψουμε. Πες
Πες γεια στα παιδιά. Γεια παιδιά, ωραία. Γεια παιδιά. Είμαστε προ. Είμαστε... κάποιος θέλει να μας χτυπήσει τώρα. Πάμε στο skateboarding. Τι φάση. Πάμε, εγώ δεν έχω κάνει όπλο. Πλάκα έκανα. Αυτό είναι το καλύτερο. Πόσες φορές το έχω? 1.000.000 φορές το πήρα, Αυτό το σπαθί είναι καλό. Πάμε. Βασικά να πάρουμε κι άλλα λεφτά. Το παίρνουμε. 2.000, ωραία, έχουμε 2.000. Τι κάνω με τα 2.000? Πρέπει να πάρω πολύ και σημαίες για να τις φέρω. Αυτό είναι ελεύθερο, μπορούμε να πάρουμε σημαίες. Αλλά παίρνουμε σημαία και τρέχουμε. Φύγε. Αυτός θα φύγει. Πάω γρήγορα να του κλέψω τη σημαία. Κάτε και τι κατου κάτι. Εντάξει, που πήρα τη σημαία. Λες τη κλέψω τη σημαία. 12.000 έχουμε. Αυτό νομίζω είναι καλό, γιατί μετά 6.000 εδώ είναι τα μισά. 7.500 θέλει αυτό. Κάτσε, εδώ έχουμε, ναι, είμαστε τυχεροί. 7.565. Ωραία. 18 και εδώ 10. Εγώ πάω να πάρω σημαίες. Τρέχω. Πάρω πολλές σημαίες. Να πάρω πάρα πολλές σημαίες. Έχουμε 948. Σε βάζει να πάρουμε 1.000.000. Δύσκολο, παιδιά. Πάρουμε κι άλλα. Πόσες σημαίες έχουμε από το μπλε? Κάτσε να πάρω κι εγώ καλά. Αυτό το βάζω στο inventory γιατί δεν χρειαζόμαστε. Παίρνουμε αυτό, παίρνουμε... Γιατί 2 φορές, πλάκα τώρα κάνει. Πάρουμε πολλά τέτοια για να τα χρειαστούμε. Όπως πριν πεθάνουμε. Παιδιά, ωραία. Έχουμε 21 kills, 3.000 θέλω να πω, 3.000. Θα πάμε ξανά εδώ μέσα. Τι βάζουμε εδώ? 10.000 ή 18 θέλει εδώ. Ωραία. Μας έκλεψα τη σημαία. Μην νομίζεις, φύγε. Σιπ. Του πήρα την κίτρινη σημαία. Παιδιά, του πήρα την κίτρινη σημαία. Πάμε να πάρουμε και την μπλε. Να πάρουμε και την μπλε. Πάμε πίσω. Πάμε 10. Μακάρι να πάει στις 3.000. 1.000. Καλά, μπορεί και να μην έχει 1.000. Λίγο να πέσω από το κρεβάτι, τώρα. Πώς πήρα, πικ.
Αυτά δεν τα χρειαζόμαστε. Θέλω να σου έχουμε πει με αυτά. Ωραία. Παίρνουμε πρώτα τέτοιο. Μετά τέτοιο και μετά τέτοιο. Και μετά παίρνουμε πολλά τέτοια. Όσα τέτοια χρειάζομαι πλέον να έχουμε. Πάμε. Μας πήρε τη σημαία. Φύγε. Τα τικά. Μακριά βασικά από σένα. Ξέρω τι. Ναι. Πω, δεν την προλάβαμε. Να πάρουμε μάμα. Πάρτε να πάρτε. Ναι! Μπράβο, Αντώνη. Όχι. Έλα. Ήμασταν πολύ καλοί. Κάτσε να δω. Ωραία, παίρνουμε αυτό το σπαθί. Και αυτό το σπαθί. Αλλά λάθος τα. Όχι, πες μου ότι το πήρα δίπλα. Το πήρα δίπλα, είμαι σίγουρος. Α, όχι, μπερδεύτηκα. Όχι! Πάω πίσω. Πάμε πολλά τέτοια. Ωραία, πήραμε κάποια. Το θέλω. Αντώνη, θα έρθεις αύριο σπίτι μου. Αντώνη. Κάτσε. Αντώνη. Θα έρθεις αύριο ή μεθαύριο. Κάτσε. Άσε με. Ναι! Τι είπες? Α, περίμενε. Για αυτό το βίντεο για σήμερα μας σας άρεσε, βάλτε like και εγγραφή. Θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye!